Εκεί έχω πάθει εγώ, έχω έναν κεφαλό. Στην υγεία σου. Επίσης, μου πήγε. Τι. Όχι, και είναι σαν αγγελία. Είναι με υγρό, βάζουν υγρό μέσα. Τραβώ ένα βιντεάκι για ένα φίλο μου. Το φτιάχνω να αφήνετε λοιπόν. Να βλέπω ότι περνάω καλά. Είναι σαν το Bob Marley. Ναι, ξαδέρφη του. Δεν είναι το ίδιο. Τα κάνει όλα όμως και με ο τύπος να... Φαντάσου. Τώρα από την αλήθεια μόλις πέρασε μια κυρία και ήταν πολύ στεγνή και την πέταξε λίγο νερό αυτό στο ποτάμι. Κατάλαβες. Τέλος πάντων. Αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση να το μαζέψω, αν ξέρεις. Τραγουδάκια δεδομένα. Αμού δεν αστρέφω, δεν ξέρω. Τι λέει. Σφαίρα. Κωνσταντίν, νίξου φίλαρ μπάι. Αυτά κανονικά δεν τα καπνίζουν. Αυτά τα βάζουν στο στόμα και τα κρατάνε έτσι για φιγούρα. Όλοι πληρώνουμε ρε φίλε, δεν είσαι ο μοναδικός να πούμε. Μην παραπονιέσαι. Κάμισε τα. Εμείς ακόμα πληρώνουμε πυλή. Και στους φίλους να πάμε και εκεί πληρώνουμε. Τώρα λέει να πιούμε καφέ. Ποιο καφέ ρε γουί. Αφού είναι πανάκριβος να. Τι, ψέματα είναι. Σας ρωτάω, ψέματα είναι. Πόσο πάει ο καφές. Για να ακούσω πόσο πάει ο καφές εδώ σε εσάς. 2,5. Τι 2,5. Χιλιάρικα. Εγώ πάντοτε 500 πληρώνω, δεν ξέρω να μάμα κάνει 2,5. Πιλή, σοβαρά 2,5 ευρώ κάνει ο καφές ρε. Και γιατί εγώ δίνω πάντοτε 5 κασάρικα. Άκου 2,5. Ο Κερνάου κάνει 2,5 και τον πληρώνουμε 500. Τέλος πάντων, συγχωρεμένος. Πάρε τηλέφωνο 6-7 παπάδες. Δικαιολογώ το αφεντικό μου. Και εγώ δεν ξέρω τι πληρώνεις εσύ. Τι πρέπει να πληρώσεις εσύ σε μένα. Καλά. Τέλος πάντων.